Ας ξεκινήσουμε απόψε με την πρώτη συνέντευξη που παραχώρησε στο σταθμό μας και στη συνεργάτη δάμα Σάντα Μουράτη ο διευθυντής της εφημερίδας Περικιακή, κύριος Πάμπος Χαραλάμπους. Ο κύριος Χαραλάμπους αναφέρεται στο πώς έχει καταφέρει η εφημερίδα της Περικίας μας να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες εργασίας. Επίσης αναφέρεται στο κοινωνικό ενδιαφέρον της εφημερίδας, όπου συμμετέχει και συμπαραστέκεται σε όλους τους ομογενείς που το έχουν ανάγκη. Ας παρακολουθήσουμε αυτή τη ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλησπέρα από το Hellenic TV. Σήμερα φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον διευθυντή της εφημερίδας Παρικιακή, τον κύριο Πάμπο Χαραλάμπου. Κύριε Πάμπο, καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, μια χαρά. Προσπαθούμε κάτω από τις δύσκολες συνθήκες να επιβιώσουμε. Αρχίσατε πάρα πολύ ωραία. Όπως αναφέρατε κι εσείς, κάτω από δύσκολες συνθήκες προσπαθούμε να επιβιώσουμε. Πείτε μας δύο λόγια, πώς έχει προσαρμοστεί η εφημερίδα της Παρικίας μας και πώς συνεχίζει να λειτουργεί μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Καταρχήν, οι συνθήκες είναι πρωτόγνωρες. Πρώτη φορά έχουμε ζήσει εδώ στο Λονδίνο αυτές τις συνθήκες. Και είναι πολύ δύσκολο φυσικά προσαρμοστήκαμε, αλλά είναι πολύ δύσκολο εάν συνεχίσουν αυτές οι συνθήκες, διότι αντιλαμβάνεστε δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα και ψυχολογικά για τον κόσμο που μένει σπίτι, για τα παιδιά που είναι σπίτι, για τους γονείς, για όλους γενικά. Θα υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα μετά, όταν αλλάξουν και ευελπιστούμε το lockdown, να αλλάξει, να αυτή τη στιγμή που να μπορεί ο κόσμος να διακινείται πιο ελεύθερα και να μπορέσουν τα παιδιά να πάνε πίσω στο σχολείο. Όσο για την εφημερίδα, αναγκαστικά έπρεπε να προσαρμοστούμε και με ένα σκελετό προσωπικό, δηλαδή με περίπου 3 άτομα προσπαθούμε να βγάλουμε την εφημερίδα. Είναι σημαντικό να υπάρχει κυκλοφορία της Παρικιακής, διότι πάρα πολλοί κόσμος βασίζεται και ηλεκτρονικά και στην εφημερίδα σαν εφημερίδα, hard copy, δηλαδή πραγματική αυτούσια εφημερίδα. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι πάρα πολλοί κόσμος είναι σπίτι, δεν μπορεί να κυκλοφορήσει. Σου χρειάζεται μια εφημερίδα για να βλέπει τα νέα, να διαβάζει τα νέα και χρειάζονται και οι πιο νέοι, χρειάζονται έναν social media να βλέπουν ακριβώς τι γίνεται στον έξω κόσμο. Διότι δεν έχουν την επαφή που πρέπει να έχει ο καθένας και έτσι αναγκαστικά εμείς πρέπει να συνεχίσουμε να λειτουργούμε σαν Παρικιακοί. Δύσκολα τα πράγματα, γίνεται μια τεράστια προσπάθεια, όπως είπα προηγουμένως, με 3 άτομα, αλλά χρειάζεται αυτή η προσπάθεια να συνεχίσει. Βλέπουμε στην εφημερίδα, η οποία κυκλοφορεί κάθε Πέμπτη, πολλά άρθρα με οργανισμούς και φορείς, οι οποίοι έχουν λάβει είτε την πρωτοβουλία είτε θελοντικά την απόφαση να βοηθήσουν ανθρώπους της Παρικίας μας σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Κυρίως ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Πείτε μας δύο λόγια πάνω σε αυτό και αν γνωρίζετε να αναφέρετε φυσικά, ώστε να ενημερώσουμε και τους τηλεθεατές μας. Καταρχήν, πρέπει να πω ότι από την πρώτη στιγμή η Εθνική Κυπριακή Ομοσπονδία ανάλαβε την πρωτοβουλία για να βοηθήσει τους φοιτητές ή και τον κόσμο ο οποίος για τον Α ή Β λόγο έμεινε εδώ στο Λονδίνο, τους Κύπριους που έμειναν εδώ στο Λονδίνο ή ήρθαν για δουλειά ή ήρθαν για διακοπές ή ήρθαση για οτιδήποτε άλλο σκοπό, οι φοιτητές. Και έτσι δημιούργησε, από την πρώτη ημέρα δημιούργησε μία ιστοσελίδα η οποία μπορεί να μπει εκεί με συνεργασία με την υπάτη αρμοστία εδώ στο Λονδίνο, μία ιστοσελίδα που μπορεί να μπει μέσα και να βρεις όλες τις πληροφορίες. Μπορεί να βρεις αν θέλεις να μιλήσεις, να επικοινωνήσεις με γιατρόν, να μπορείς να κάνεις μία ερώτηση, να πάρεις μία απάντηση. Και πιστεύω ότι και ως επίσης και τρόφιμα σε συνεργασία με την Κυπριακή Δημοκρατία ανάλαβε, συντονίζει και στέλνονται διάφορα κυβότια από φαγητά σε φοιτητές. Επίσης μια άλλη πρωτοβουλία που ανάλαβε η Εθνική Κυπριακή Ομοσπονδία είναι με τη βοήθεια του Γιάννη Χριστοδούλου Foundation θα στέλνει κυβότια με φαγητά
στον κόσμο σε ευάλωτες ομάδες της παροικίας μας. Που είναι κάτι, ακόμα είναι κάτι, και θέλω να ευχαριστήσω και μέσω σας τον κύριο Γιάννη Χριστοδούλου για αυτήν την πρωτοβουλία και φυσικά την Εθνική Κυπριακή Ομοσπονδία που κάνει τον συντονισμό, αυτόν όλων των συντονισμών. Υπάρχει και η ΕΠΟΜΑΚ η οποία ανάλαβε να παραδίδει κυβότια σε ευάλωτες ομάδες και σε φοιτητές εδώ στο Λονδίνο, που και αυτή είναι μια καλή προσπάθεια. Δηλαδή, ο κόσμος μας ανταποκρίθηκε σωστά, εκείνος που μπορεί. Το Κυπριακό Κοινοτικό Κέντρο άρχισε τον την εβδομάδα και στέλνει φαγητά έξω σε κόσμο ο οποίος δεν μπορεί να μαγειρέψει ο ίδιος. So, στέλνει φαγητά, άρχισε καταρχήν Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή, και έχει διάφορους οδηγούς οι οποίοι πηγαίνουν στα σπίτια και παίρνουν φαγητά σε κόσμο ο οποίος δεν μπορεί να μαγειρέψει ή δεν μπορεί να βγει έξω να ψουμνίζει για να κάνει φαγητό. Έτσι, η παροικία πιστεύω ότι ανταποκρίθηκε σωστά σε αυτόν τον δύσκολο καιρό που περνούμε. Δυστυχώς, θα αναφέρω και εγώ δυστυχώς, γιατί είχα τη χαρά να βρεθώ κιόλας πριν ένα χρόνο περίπου στο Wine Festival. Φέτος δεν θα γίνει αυτή η γιορτή του κρασιού, όπως συνηθίζει να λένε εδώ οι άνθρωποι της παροικίας μας. Πείτε μας δύο λόγια πάνω σε αυτό. Ήταν μια απόφαση η οποία πάρθηκε μετά από μεγάλων προβληματισμών και σε συνεννόηση με το μέρος, με το Lee Valley, όπου θα γίνεται η γιορτή του κρασιού. Είναι πολύ νωρίς και δεν είναι και εύκολο, δεν ξέρουμε πότε θα βγούμε από αυτόν το lockdown, και δεν είναι και εύκολο και στο τέλος του μηνός, στο τέλος του Μαΐου, να χαλαρώναν αυτή η κατάσταση. Δεν θα ήταν εύκολο για τον κόσμο να παρευρεθείστε σε 6 και 7 Ιουνίου στη γιορτή του Κρεσιού. Έτσι, για πρώτη φορά μετά από 38 χρόνια, η γιορτή του Κρεσιού δεν θα γίνει. Είναι κρίμα, διότι ο κόσμος ήταν ένας θεσμός, ο οποίος όλος ο κόσμος το αγκάλιασε και είναι μεγάλο πλήγμα και για την εφημερίδα την Παροικιακή, που είναι ο διοργανωτής, αλλά και για την παροικία γενικά, διότι η γιορτή του κρασιού ή το φεστιβάλ του κρασιού είναι κάτι το οποίο αγκαλιάστηκε από την παροικία και θα μας λείψει, φυσικά για φέτος. Ευελπιστούμε τον χρόνο να αλλάξουν οι συνθήκες, να είναι πιο ευχάριστες, πιο χαρούμενες συνθήκες, για να μπορούμε να το απολαύσουμε διπλά. Ευελπιστούμε όλοι μας το ίδιο. Θα πάρω την αφορμή και θα ρωτήσω μέσα από την ακύρωση του Wine Festival, καθώς και η κυβέρνηση παρατρύνει επίσης να μην μαζευόμαστε πολλοί άνθρωποι μαζί, να μην κυκλοφορούμε, να μένουμε στο σπίτι, να βγαίνουμε μόνο φυσικά για τα απαραίτητα. Θεωρείτε ότι όλα αυτά τα μέτρα, όλη αυτή την ενημέρωση που κάνει η κυβέρνηση έχουν ληφθεί στο βαθμό που πρέπει ώστε να προστατέψει τους πολίτες της? Πιστεύω όχι. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση άρχισε να αναλάβει αυτά τα μέτρα για 2 ή 3 εβδομάδες, κατά την άποψή μου, και αυτό είναι έγκλημα. Μιλούμε πολλές φορές για εγκλήματα πολέμου, όταν γίνει ένας πόλεμος και μετά έρχονται και καταδικάζουν τον ΑΒ, διότι έπραξε εγκλήματα πολέμου. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η κυβέρνηση έπραξε εγκλήματα ειρήνη και πρέπει να λογοδοτήσουν, διότι μιλάμε για περίπου 18-19.000 νεκρούς και ορισμένα άρθρα σε ορισμένες εφημερίδες, το Financial Times και το Guardian και το Times λένε ότι ο αριθμός είναι 40.000, 41.000. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος έχασε τους δικούς τους. Δυστυχώς και η παροικία μας έχασε
μέχρι στιγμής 236 άτομα και συγκρίσει με τον πληθυσμό είναι δυσανάλογος ο αριθμός. Πράγματι είναι κάτι το θλιβερό για την παροικία και τα παροικιακά δεδομένα να χαθούν τόσοι ανθρώποι. Εγώ πιστεύω ότι τουλάχιστον αν έλαβανε μέτρα η κυβέρνηση στον καιρό που πρέπει να λάβει μέτρα, θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Δεν θα ήταν τόσο θλιβερά. Δηλαδή, πάλι θα χάνουν τα ζωές, αλλά όχι στον αριθμό που χαθήκα. Και πιστεύω ότι, κατά την άποψή μου, κατά την ταπεινή άποψή μου, πρέπει να λογοδοτήσει και ο Πρωθυπουργός, αλλά και η κυβέρνηση από όλες τις απόψεις. Δεν έχουν δεν γίνεται testing, δυστυχώς, αρκετά άτομα. Είμαστε η τελευταία χώρα που επήρε μέτρα. Πότε, και δεν βλέπω ότι στις δύο εβδομάδες θα αλλάξει η κατάσταση. Δεν ξέρω. Και μετά θα υπάρχουν και οι συνέπειες, οι οικονομικές συνέπειες. Πολλές εταιρείες, πολλές επιχειρήσεις θα αναγκαστικά θα κλείσουν για τον λόγο ότι δεν μπορούν να κρατηθούν με όλα αυτά τα restrictions. Μάλιστα. Άρα θεωρείτε δηλαδή... Όμως, πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Πρέπει να συνεχίσουμε να η ζωή συνεχίζεται και πρέπει όλοι μας να είμαστε αισιόδοξοι και ενωμένοι για να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρα όλα τα προβλήματα τα οποία θα μας βρούσουν μετά από αυτόν τον κακό, μετά από αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνούμε, θα υπάρχουν οι συνέπειες τις οποίες όταν είμαστε ενωμένοι σαν παροικία, εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι μπορούμε να τις ξεπεράσουμε. Και έχουμε όλοι ρόλο να διαδραματίσουμε. Και τα μέσα επικοινωνίας, τα παροικιακά μέσα επικοινωνίας και το Hellenic TV και η παροικιακή και το LGR και η ελευθερία έχουμε ρόλο να διαδραματίσουμε. Και όλοι οι φορείς της παροικίας έχουν ρόλο να διαδραματίσουμε. Έτσι πιστεύω ότι εγώ μια φορά θα το πω ενωμένοι να είμαστε προσεκτικοί, να λαμβάνουμε όλοι μας γενικά, το κάθε άτομο να λάβει τα μέτρα του, να βγαίνει έξω με γάντια, με μάσκες, να προσέχουμε την απόσταση να την κρατούμε σε 2 μέτρα, διότι αυτός ο ιός, ακόμα και οι επιστήμονες δεν γνωρίζουν πώς μεταδίδεται. Δηλαδή για να μας πούν μια εικόνα, να μας πούν ακριβώς αυτό. Και ευελπιστώ ότι να βρεθεί και το εμβόλιο, να βρεθεί το φάρμακο για να μπορούν να σωθούν ανθρώπινες ζωές. Θεωρείτε ότι αυτή η κατάσταση θα συνεχιστεί για πολύ ακόμα και αν ναι, πώς πιστεύετε ότι η παροικία μας θα ανταπεξέλθει σε όλο αυτό? Κοίταξε, εγώ πιστεύω, προσωπικά πιστεύω ότι θα συνεχίσει μέχρι το τέλος του Μαΐου. Έτσι πιστεύω. Παροικία μας θα αντέξει αυτά τα μέτρα. Ξέρω εγώ προσωπικά από την οικογένεια μου ότι έχει τουλάχιστον 4 εβδομάδες να μπορέσω να πάω σπίτι τη κατέρα μου, σπίτι του γιού μου, να δω τα εγγονάκια μου. Άρα, όπως άντεξα 4 εβδομάδες, άντεξω ακόμα 4. Και αν χρειαστεί και 2 μήνες και 3 μήνες, αν χρειαστεί, θα αντέξουν. Δώστε μας και ένα μήνυμα σε όλους τους τηλεθεατές μας και φυσικά στους ακροατές της παροικίας μας. Το μήνυμα είναι αισιοδοξία. Πρέπει πιστοί να συνεχίσουμε και να τηρούμε τα μέτρα τα οποία μας είχαν πει οι κυβέρνησεις και πιστεύω ότι στο τέλος της ημέρας θα βγούμε νικητές, με απώλειες μεν, αλλά νικητές. Δυστυχώς
Έχει άτομα τα οποία χάσαν τους δικούς τους και πρέπει να τους πούμε όλους ένα μεγάλο συλληπιτήρια σε όλους γενικά. Δεν είναι εύκολο να γίνεται κηδεία και μόνο 10 άτομα να παρευρίσκονται οι στενοί. Είναι κάτι το οποίο δεν συνάδει με τα ήθη και τα έθιμά μας, με τον τρόπο ζωής μας. Όμως, θα υπάρχει καιρός για να θρηνήσουμε τους δικούς μας. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι και να τηρούμε τα μέτρα, να τηρούμε τις αποστάσεις, όπως μας λέει αυτή η κυβέρνηση. Σας ευχαριστώ εγώ μια φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε το Hellenic TV. Πάντοτε είναι εκεί και μας βοηθά και μας σαν εφημερίδα. Αμοιβαία όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πάμπο. Ευχόμαστε καλή συνέχεια. Και φυσικά μην ξεχνάμε και το μήνυμα να μένουμε σπίτι, παρόλο που ο καιρός δεν βοηθάει ιδιαίτερα πολύ, να μένουμε σπίτι και να κάνουμε υπομονή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο που μας διαθέσατε. Να είστε καλά. Γεια. Yeah.